Οι άνθρωποι, αυτοί οι λύθιοι, τελικά κατόρθωσαν να καταστρέψουν τον πλανήτη Γη. Θα μου πείτε, σιγά το πράγμα. Όλοι ήξεραν πως αυτό θα συνέβαινε με τον έναν ή τον άλλον τρόπο. Καλά. Τέλος πάντων, μόλις πριν την καταστροφή του πλανήτη, οι ΕΛ, ξέρετε, αυτοί για τους οποίους έλεγε ο Λιακόπουλος, δημιούργησαν ένα ευφυές ρομπότ με σκοπό την προστασία του καλού στο σύμπαν. Αυτό είναι παραλογισμός, αλλά δεν έχει σημασία. Την ίδια στιγμή, οι Νεφελίμ, ξέρετε, αυτοί για τους οποίους μίλαγε ο Λιακόπουλος, δημιούργησαν ένα άλλο έξυπνο ρομπότ για να φέρει το χάος στο σύμπαν. Φοβερή ιστορία, έτσι? Όχι, ρε, δεν πάτε στο καλό. Λοιπόν, αυτά τα ρομπότ εστάλησαν μακριά από τη Γη στιγμές πριν την εξαφάνισή της. Είχαν την ικανότητα να εξελίσσονται, να νιώθουν, να σκέφτονται και να δημιουργούν νέα ρομπότ. Και αυτή είναι μία ιστορία τους. Ελπίζω να σας άρεσε η αφήγησή μου. Για καλύτερες αφηγήσεις, παρακαλείστε όπως με ενισχύσετε οικονομικώς για να προσλάβω επαγγελματίες. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Εδώ είμαι πάλι. Μετά από αρκετά έτη φωτός, τα σκάφη των Ellenit και των Psychotronics, αυτές ήταν οι ονομασίες των ρομπότ που κατασκευάστηκαν από τους L και τους Nephilim αντίστοιχα, προσεδαφίστηκαν σε πλανήτες με πλούσια μεταλλεύματα και άλλα στοιχεία απαραίτητα για την κατασκευή ρομπότ κάθε τύπου. Παρότι η απόσταση που χώρισε τον Gaga, το ρομπότ πρότυπο των Ellenit, από τον Masta, το ρομπότ πρότυπο των Psychotronics, ήταν μεγάλη, εντούτοις ήξεραν ανά πάσα στιγμή σε ποιο σημείο του γνωστού σύμπαντος βρισκόταν ο αντίπαλός τους. Ο Gaga, που θα ονομαζόταν πατέρας από τους Ellenit, άρχισε αμέσως την κατασκευή των ρομπότ που θα απάρτιζαν το στρατό του, όπως βέβαια έκανε και ο Masta. Κάθε νέο ρομπότ συνέδεε τη μνήμη του με το αρχέτυπο διαστημόπλιο που λειτουργούσε ως ένας υπερυπολογιστής που σχεδίαζε όλο και καλύτερα μοντέλα.
Από τη στιγμή που θεώρησαν ότι είχαν δημιουργήσει ισχυρούς στρατούς, ξεκίνησαν τις μάχες για την κυριαρχία στο σύμπαν. Καταλήψεις πλανητών, γαλαξιών, έλεγχος φαινομένων όπως η σουπερνόβα, οι μαύρες τρύπες κτλ. Βρίσκονταν στη τακτική των δύο αντιπάλων. Συχνά ήταν αναπόφευκτη η καταστροφή πλανητών όταν ο εχθρός δεν υποχωρούσε με άλλον τρόπο. Και πάλι τώρα δεν είναι μακριά η στιγμή μιας ακόμα επικής μάχης ανάμεσα στο καλό και το κακό.